Για την εκφώνηση του πανηγυρικού της ημέρας, καθώς μου παρέχεται η ευκαιρία να σχεδιαγραφήσω την προσωπικότητα τόσο των Ελλήνων αγωνιστών όσο και των Τούρκων αντιπάλων τους, να σταχυολογήσω ιστορικά στοιχεία και να επισημάνω σημαντικές στιγμές του εθνικο-απελευθερωτικού αγώνα της ανεξαρτησίας. Ας μην δυσμονούμε, άλλωστε, πως η καθιέρωση της μάχης του Βαλτετσίου ως εθνικής εορτής έγινε για πρώτη φορά στις 14 Απριλίου του 1822. Κύριο Κωνσταντίνο Γνάση, ως εκπρόσωπο της Βουλής των Ελλήνων. Από τον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, κύριο Πέτρο Ταπούλη. Κύριο Ευάγγελο Γιανακούρα. Από τον διοικητή της 124 Πτέρυγας Βασικής Εκπαίδευσης, Μήνα Κοϊτάμενο, Ανδρέα Μανολάκη, ως εκπρόσωπο των Ενόπλων Δυνάμεων. Αρμόδιο για τη Δημοτική Ενότητα Βαλτετσίου, Γιώργο Μπένο, ως εκπρόσωπο του Δήμου Τρίπολης. Από τον Πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας Βαλτετσίου, κύριο Παναγιώτη Τσούκα. Διεύθυνσης Αρκαδίας, αστυνομικό διευθυντή Χρήστο Καμπύλη. Της Υπηρεσίας Τρίπολης, Πύραρχο Αθανάσιο Κοσμήρα. Από τον Τρίπο Ερμιονίδας, ο Αντιδήμαρχος Γεώργιος Μπουρίκας.
αντιδήμαρχος Μαρία Στάικου. Εμείς το ελάχιστο που οφείλουμε είναι την αρμόζουσα τιμή στους ανδρείους αυτούς Έλληνες που δώσανε τη ζωή τους για να είμαστε σήμερα ελεύθεροι. Εύχομαι εμείς οι νεότεροι να ακολουθούμε το παράδειγμα σας. Χρόνια πολλά σε όλους. Σήμερα γιορτάσαμε για άλλη μια φορά την επέτειο του Βαλτετσίου, της μάχης του Βαλτετσίου, της σημαντικότερης νικηφόρας μάχης κατά την πορεία της άλωσης της Τριπολιτσάς. Ήταν εξαιρετικά κομβικό το σημείο αυτό, όπου ενώθηκαν όλες οι πελοποννησιακές δυνάμεις, κάτω όμως από το σχέδιο του Μολοκοτρώνη. Ακόμα και οι Μανιάτες, με τον Πετρόμπε ή Μαυρομιχάλη, είχαν μια διαφορετική προσέγγιση για την επικέντρωση της προσπάθειας στην άλωση της πρωτεύουσας του Μοριά. Ενώθηκαν με όλες τις υπόλοιπες δυνάμεις, με την σημαντικότερη προσωπικότητα, τον Κυριακούλη Μαυρομιχάλη, μια σπουδαία προσωπικότητα του αγώνα, και δώσαν τη μάχη στο Βαλτέτσι μαζί με τους Αρκαδιανούς, τους Δέδες από την Αρκαδιά της Κυπαρισίας και της Μεσσηνίας. Το αποτέλεσμα ήταν να υπάρξει αυτή η ψυχική ανάταση. Η νίκη αυτή δημιούργησε πλέον προϋποθέσεις. Και από την άλλη πλευρά, μετά τη νίκη του Λεβιδίου, εντύπωσε πλέον στην κοινή γνώμη και στην συνείδηση των πολιτών ότι οι Τούρκοι δεν είναι αίτητοι. Αυτή ήταν λοιπόν η μάχη του Βαλτετσίου. Σε όλους αυτούς που τους θυμόμαστε και ιδιαίτερα τους θυμούνται αυτοί που από την ιστορία και τη φύση έχουν πληκιστεί με το μεγαλύτερο DNA της εθνικής συνείδησης, οι απανταχού της γης Βαλτετσιώτης, οι οποίοι δεν αφήνουν κανένα περιθώριο για να ξεχαστεί αυτό το μεγάλο γεγονός. Ήρθαμε λοιπόν εδώ ταπεινοί προσκυνητές για να θυμόμαστε
τη μεγάλη προσφορά στην υπηρεσία αυτού του τόπου, αλλά και στο αποτέλεσμα του αγώνα του 21. Και από την άλλη πλευρά να θυμόμαστε πάντοτε ότι αυτός ο τόπος και η ιστορική μνήμη αυτού του τόπου δεν αφήνει να διατυπώνονται παραδοξολογίες, οι σκέψεις ή απόψεις οι οποίες θέλουν να αλλοιώσουν το περιεχόμενο της παράδοσης και της ιστορικής μνήμης αυτού του τόπου. Κάθε Έλληνας επισκέπτης που επισκέπτεται τον ιστορικό, τον ηρωικό αυτό βράχο του Βαλτιτσίου, εδώ που έγινε η καθοριστικότερη πρώτη νικηφόρα μάχη των Ελλήνων και γέμισε με κουράγιο, αισιοδοξία και θάρρος τους Έλληνες, κάθε παραλαμβάνω επισκέπτης εδώ πλημμυρίζει η ψυχή του με συγκίνηση και περηφάνεια. Γιατί αυτός ο τόπος πραγματικά γράφτηκε στην ιστορία με χρυσά γράμματα. Για μένα που είμαι Δημοβαλτιτσώτης, η συγκίνηση είναι μεγαλύτερη και η περιφάνεια μεγαλύτερη. Πρώτον, γιατί είμαι από εδώ και από μικρό παιδάκι ζούσα στη σκιά της μάχης του Βαλτιτσίου. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι εδώ πολέμησε ο παππούλης μου ο Γιάννατος Γιαννακούρας και αυτό προκύπτει από πιστοποιητικό το οποίο υπογράφει ο ίδιος ο Πράπουτας. Γι' αυτό λοιπόν κάθε φορά που βρίσκομαι εδώ πέρα είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος και υπερήφανος. Χρόνια πολλά και του χρόνου είμαστε πάλι. Yeah.